50%. Ταύκαπα 50%. Ταύκαπα 50%. Ταύκαπα 50%. Το σαν νησίτη μας ανήκει, καθήκη σε μια συνθήκη και τη φρίκη ξεπροβάλλει λόγος όπλο απ' τη θήκη. Μα νίκη θα είναι η νίκη, τραβά κόλλα κάνα μπρίκι που έχεις υψωμένη μύτη και θες να σε λένε αλήτη. Αν εταλήσουμε τελικά πόλεμο γράφουμε ψυχεδέλικα, χέρι με χέρι το δίνουμε κίνηκα, κινούμαστε μπρος στα μάτια αμυντικά. Απειλή μέσα σε δίνει, το δίνει τσαπέ, απλοϊκά ναι. Πέτα κουμπλέ, να σταματήσω ποτέ, δεν είμαστε σουβέ, τρέφομαι και σε λίγες απλώνομαι, χώνομαι μόνο για μένα. Απογονώνομαι, γράφω υπόθυνα, γίνομαι πρόβλημα σε εταιρείες και τα βατζίδες, σε ψιλοδίδες, απέχισοβίδες, στεγνά, κανονικά. Πάταγω κάνουμε κάμισε τα χρυσαφικά, τη φήμη τη δόξα και τα λεφτά. Και τα λεφτά κάμισε τα πρώτα για μας, μετά για σας. Που αν θέλετε φυσικά κάτω πάνω σας. Κι αφού λέτε battle αυτό το αθλείο χώσιμο, απέχει η σημαία μας και κοστάνει ορόσημο. Γιατί είσαστε στην κορυφή να μας και μας ρε βλάκες. Κομπλέξικα μου νόπα να ζήστε με αυταπάτες. Εντάξει τους γαμίσατε όλους όμως υπνήστε. Από ψηλά θα πέσετε όταν μάθετε που είστε. Ελλείψη αυτογνωσίας μάνα αυτό θυμίζει. Και έτσι τα σπίτια όλων αυτών θα μοιάζουμε. Κι αφού ξέρω καλά τι κρύβω κάτω από το καβάλο, σύρι στο μικρόφωνο δεν θα πάψω να βάλω. Κι άλλη χρονιά η καμπάνα χτυπάρα, πάρουν τη λάθο, τρώνε μπορά. Το κάνω το δίνω για μένα, για σένα, από μένα τι θες. Να παίξεις τι θες, κοντά είναι πολύ με πολύ καμπιό, δεν κρατάμε γερά. Το πάρουμε μελά, στα χώρο στεγνά, από τρεφιλικά. Να βάζω το πίκι να δεις που θα φύγει μπροστά να μας δεις. Αλφα και πεις να το θυμηθείς. Είμαστε αυτοί που κράζουμε ηλίθιους MCs. Πίσω σας αφήσαμε λοιπόν να το θυμάστε. Και δεν ζητήσαμε, εμείς μαζί είμαστε εσείς. Μεγαλωμένος κεντρικά, κάπου βορειοδυτικά. Χωρίς ανησύχια απλά, μας ανήκει η μουσικά. Τα λέμε διαφορετικά, γιατί εδώ είναι επαρχία. Τα ακούς παρανοϊκά, γιατί εδώ είναι σουρδία. Άκου και μάθε γιατί το κάνω εγώ με τρόπο εσύ. Δεν έχεις ποτέ διανοηθεί διανοητικά. Καθυστερημένος, κάνεις στρατά ή τρωμένος. Φτάνεις απ' το κέντρο τους, κοζάνεις στο δίνωμα πλότητα. Προσπερνώ την πάντα που δεν το κάνουνε όπως εγώ. Προσπαθούνε να κάνουνε κάτι μα βγαίνει απελπιστικό. Γέμισε ο τόπος ασφυκτικά, οπότε αρχίζουμε περίποπες. Να πεις σε μας ηλίθιε αυτό που θες. Θέλεις πουτσα ρε πουτάνα που μας κοντράρεις. Πίνεις μου μωρή φούντα ρε κάπου να χάρεις. Ξέρω πως θέλεις πως το στη φάση να πάρεις. Τότε στρώσου στη δουλειά και σταμάτα να σαμποτάρεις. Απέχεις βιομηχανία, παράγγιση την ευβία. Ελάτε πιο κοντά μαλάκες να βρείτε σουρδία. Βρώμικο ανεπανάληπτο κάπως ιδανικό. Ήχτος σκάει στα ηχεία με στίχο πιο μαγικό. Για να πες υγείως είσαι και ένα κομικά. Ανέκδοτα που χρονικά δεν βίωσαν ιστορικά. Και έρχονται να πουλήσουνε τρέλα δεν γαμιέστε. Πως ακόμα για τον εαυτό σας αγαφιέστε. Που τίποτα δεν κάνετε και ακόμα ναι το χάνετε. Που με πιτσιρίκια ναι ξέρω τα απολαμβάνετε. Πάτε χαμπάρι τίποτα γάμο το δεν αξίζετε. Όσο να προσπαθείτε τίποτα δεν αγγίζετε. Κοζάνι πατάμε δυναμικά κομμάτια. Ξερνάμε καταπατάμε ανεδέστα τους κρατάμε. Δύναμη φωτιάς ανεξελέγκτης λέλαπας. Κατασκευάσματα επώδυνα πλάσματα με τεχνάσματα. Θανάτη φόρα πολυβόλα χόμπι να δίνουμε φόλα. Η ομάδα που δεν βάζει στο στόμα το κόμμα. Κρατάμε να δώσουμε αυτό που υποστηρίζουμε. Και τους ασχετούς στην άκρη πλέον να φανίζουμε. σε κάθε μαγαζί για underground motherfucker νέα χασικλίδικα. Τα αλήθινα αλήτικα με τη σιδερομπουνιά πατ σε χτύπησα. Μη μου δίνεις λόγο γιατί θα κάνω πόνο. Πρέπει να ξέρεις στην τσέπη έχω πάντα όπλο. Μπαίνω
δώσω θέμα. MC's φτύνουν αίμα. Όλα τα μουνάκια εδώ πέρα χορεύουνε για μένα. Έτσι το κάνω, έτσι γουστάρω. Τσούλα μη λες μαλακίες, θα φας μπάτσο. Γαμάω, τραβάω, πίνω, τα σχίζω. Τι θέλεις να πεις, αυτά δεν τα αφήνω. Με τον Τζόνι Μοντάνα και τον ψύχο τον δίνω. Θα τα πάμε τα λεφτά μας όλα στο καζίνο. Φύγαμε μόντι, πάμε Βουλγαρία. Να φέρουμε 3 πουτάνες για δουλειά στη Γερμανία. Είμαι ένας αλήτης που κάνει μουσική για όλους τους αλήτες και για κάθε χασικλή. Για όλες τις πουτάνες, για κάθε ταμπατζή και για αυτούς που έχουν τη μουσική μου μέση φυλακή. Είμαι ένας αλήτης που κάνει μουσική για όλους τους αλήτες και για κάθε χασικλή. Για όλες τις πουτάνες, για κάθε ταμπατζή και για αυτούς που έχουν τη μουσική μου μέση φυλακή. Είμαι αλήτης, είμαι μπελαλής. Τώρα βλέπεις τη φάτσα μου μες στα βίντεο κλιπ. Έρχονται groupies, δίνουνε μουνί. Φίλε τι θέλεις να πεις για τα μουνάκια, είμαι king. Τσιν, όλα κάνουν bling bling. Φίλε κοίτα πως διαλύζει ο αλήτης. Φίλε κοίτα πως καπνίζει το χαχαχασίσι. Φίλε τράβα αλλά πρόσεξε να μη σου σβήσει. Τώρα κάνω cash αδερφέ, βόλτες με τη Mercedes. Εψες ακόμα ήμουνα στους δρόμους και πουλούσαμε. Δεν ψες ακόμα πίτα γύρω σήμερα γκορμέ. Γι' αυτό και φίλε όλοι με φωνάζουνε ομλέ. Με φωνάζουνε ομλέ, με φωνάζουνε ομλέ. Επειδή με κύριε με ένα μουνάκι αγκαζέ. Εμένα θα με βρεις στη νυχτερινή ζωή. Στα μπαράκια προποτζίδικα ή στη φυλακή. Είμαι ένας αλήτης που κάνει μουσική για όλους τους αλήτες και για κάθε χασικλή. Για όλες τις πουτάνες, για κάθε ταμπατζή και για αυτούς που έχουν τη μουσική μου μέση φυλακή. Είμαι ένας αλήτης που κάνει μουσική για όλους τους αλήτες και για κάθε χασικλή. Για όλες τις πουτάνες, για κάθε ταμπατζή και για αυτούς που έχουν τη μουσική μου